Δεν θέλω να σταθώ απολογιστικά. Ήδη τα είπε προηγουμένως η κυρία Τσίλη. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο ακόμα έργο ξεκινάει στη γειτονιά σας. Από την πύλη του Ακραίο μέχρι εδώ ανοίγει ο δρόμος με μια εργολαβία καινούρια 30 και πλέον εκατομμυρίων, διαπλατείνεται και φεύγουν από το στρατόπεδο 5 μέτρα λουρίδα και φτάνει μέχρι εδώ για να διαμορφωθεί με ασφάλεια ένας δρόμος που ξέρουμε ότι είναι κυριολεκτικά καρμανιόλα. Ήταν μια επιτυχία. Είμαστε το μόνο δημαρχείο που κατάφερε πρόσφατα να αλλάξει απόφαση Υπουργείου και να φέρει τα χρήματα αυτά να εκτελεστεί το έργο. Αγαπητοί φίλοι, πολλοί μπορεί να διερωτηθούν. Καλά, μας λέτε ότι προσπαθείτε. Μα και άλλοι μπορεί να προσπαθήσουν. Μας λέτε ότι είστε για τα Γιάννενα. Μα και άλλοι λένε ότι είναι για τα Γιάννενα. Μας λέτε ότι αγαπάτε την πόλη. Τι οι άλλοι δεν την αγαπάνε την πόλη? Γιατί να σας ψηφίσουμε εσάς? Εγώ θα σας πω μόνο μερικούς απλούς λόγους που καθημερινά θα τους ζείτε και θα τους καταλάβετε. Θα ακούσατε βέβαια ότι λένε να πουλήσουν 200 στρέμματα από το Ακραίο και τα λεφτά αυτά μετά λέει να φτιάξουμε το στρατόπεδο. Δηλαδή αφού φάνε οι επιτίδοι το μπομφιλέ του Ακραίου, μετά να αφήσουν ό,τι περισσέψει για το Λαοτζίκο. Το ξέρετε ότι αυτά ήταν επίσημες προτάσεις, οι οποίες στάλθηκαν από τις υπηρεσίες και τη σημερινή κυβερνητική εκπροσώπηση της περιοχής. Θα ξέρετε ακόμα ότι γλυκοκοιτάζουν τις δημοτικές επιχειρήσεις και κυρίως το Ξενία και το πάρκο Πυρσινέλα. Αυτό το πάρκο που ανήκει σε όλους τους Γιαννιώτες και θέλουν να το δώσουν σε ιδιώτες. Λέω δύο χαρακτηριστικά δείγματα της πολιτικής της νέας πορείας. Εκτός αν πιστέψουμε αυτά που είπε ο κ. Κωνσταντόπουλος εχθές στην Αγία Τριάδα, θα τους φτιάξει και τελεφερίκ, λέει, να ανεβαίνουν προς τα πάνω. Αγαπητοί φίλοι, είπα τα δυο αυτά παραδείγματα για να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά της πολιτικής μας από τον άλλο συνδυασμό. Είπα αυτά τα παραδείγματα για να δώσω να κατανοήσετε ποιος παλεύει για τα συμφέροντα της πόλης, του εργάτη, του υπάλληλου, του επαγγελματία, του επιστήμονα, της νεολαίας μας. Είπα τα παραδείγματα αυτά για να δείτε ότι η δική μας πολιτική είναι στραμμένη στο να αξιοποιήσει το Ακραίο προς όφελος του λαού της πόλης, για να δώσει κάθε κοινόχρηστο χώρο στο γιαννιώτικο λαό να τον απολαμβάνει. Αγαπητοί φίλοι, έχουμε κι άλλη μια μεγάλη διαφορά. Και αυτή βρίσκεται στο γεγονός ότι το δικό μας πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα που έρχεται να αγγίξει το 2000, να χαράξει το μέλλον αυτής της πόλης, τα συμφέροντα και τη ζωή των κατοίκων, έξω από κάθε κυβερνητική παρέμβαση, έξω από αποφάσεις των Υπουργείων, των νομαρχών και των διορισμένων περιφερειαρχών. Θέλουμε μια τοπική αυτοδιοίκηση ικανή να επιβάλλει το λόγο και τις αποφάσεις της, αποφάσεις που θα παίρνονται μαζί με το λαό και τα συνοικιακά συμβούλια, αποφάσεις που θα παίρνονται μπροστά στο λαό σε δημόσιες συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και όχι αποφάσεις στα μυστικοσυμβούλια και στα γραφεία των νομαρχών και των βουλευτών. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη δεκαετία. Η δεκαετία αυτή σημειώνονται τεράστιες διεθνείς εξελίξεις. Στη δεκαετία αυτή δύο σημαντικά ζητήματα καλούμαστε να απαντήσουμε. Εάν η παγκόσμια σκηνή, εάν η χώρα μας, εάν ο τόπος μας εδώ θα πάνε μπροστά προς όφελος του λαού, εάν θα πάνε σε μια ανάπτυξη που θα δίνει θέσεις εργασίας, που θα δημιουργεί υποδομή, που θα προστατεύει το περιβάλλον, που θα ενισχύει
τις κοινωνικές ανάγκες, παιδεία, υγεία, εργασία, κατοικία, πολιτισμός, αθλητισμός, αν θα είναι μια δεκαετία της παγκόσμιας ειρήνης, της συναδέλφωσης των λαών, ή αν θα είναι μια δεκαετία όπου πάλι κάποιοι άλλοι θα αποφασίζουν πριν από μας για μας. Εμείς είμαστε με την πρώτη άποψη. Εμείς είμαστε αυτοί που θεωρούμε ότι πράγματι ο λαός πρέπει να είναι κυρίαρχος στην πόλη του, στο νομό του, στην περιφέρεια. Βρισκόμαστε μπροστά στο 92. Βρισκόμαστε μπροστά σε σημαντικές αποφάσεις για τη χώρα μας. Πού θα πάνε οι κρατικές πιστώσεις, πού θα πάνε τα κοινοτικά προγράμματα, προς όφελος τίνος θα αναπτυχθεί η περιοχή μας, θα γίνει το κέντρο παραδοσιακής βιοτεχνίας, θα γίνει η βιομηχανική περιοχή, θα διασφαλίσουμε τη λίμνη μας, θα φέρουμε νερά για τον